μπροστά σας αυθεντικά την ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι σε αυτά που βλέπετε το δικό μας σχόλιο περιτσεύει, φίλες και φίλοι της Κύπρου. Πάμε να δούμε τις ενδεκάδες με τις οποίες αρχίζουν το παιχνίδι οι δύο ομάδες. Μπεκιάη, Νικολάου, Μαραγκός, Φαμπίνιο. Απίστευτη ατμόσφαιρα στο Αντώνης Παδόπουλος σε αυτό το μεγάλο παιχνίδι για το οποίο ενδιαφέρονται όλοι οι φίλοι της Κύπρου.